Είτε επισκέπτεστε την Αθήνα για λίγες ημέρες, είτε χρειάζεστε ένα σπίτι για μερικούς μήνες, στη Wailing έχουμε τη λύση. Πλήρως εξοπλισμένα διαμερίσματα διαθέσιμα για βραχυχρόνια και μεσοπρόθεσμη μίσθωση. Σχεδιάσαμε διαμερίσματα που προσφέρουν όλες τις ανέσεις ενός πραγματικού σπιτιού. Μοντέρνος σχεδιασμός, πλήρης εξοπλισμός, ευέλικτες επιλογές διαμονής. Είστε ταξιδιώτης, επαγγελματίας ή η εταιρεία που αναζητά διαμονή για στελέχη? Προσαρμόζουμε τη φιλοξενία μας σύμφωνα με τις ανάγκες σας, με λύσεις που καλύπτουν κάθε σενάριο. Όποιος και αν είναι ο λόγος που βρίσκεστε εδώ, φροντίζουμε να νιώθετε σαν στο σπίτι σας. Wailing. Επενδύστε στο μέλλον.